Αν και φαίνεται να κρατιέμαι και χαμογελάω όλη την ώρα, κανταρέει από μέσα ακριβώς όπως ένα συνηθισμένο σπίτι από τραπουλό χάρτα. Υπήρχαν πολλές δύσκολες μέρες, συχνά ο κόσμος μου κατέρε, κι εγώ με αυτά τα προβλήματα ζω έτσι για πολλά χρόνια. Δεν ήξερα πώς να ζήσω, μερικές φορές ήθελα να τα παρατήσω. Ήθελα να ανακρυφτώ από τον κόσμο για να μην με βρει κανείς, αλλά είμαι εδώ όλη την ώρα και θέλω πολύ να παλέψω, αλλά η κατάθλιψη με προλαβαίνει και με σέρνει ξανά κάτω. Δεν είναι εύκολο να χαμογελάς όταν η ζωή καταραίει. Κανείς δεν ξέρει τι νιώθω σήμερα, κανείς δεν ήθελε να μου σφίξει το χέρι. Δεν πρόκειται να ρωτήσω, θα μείνω μόνος μέχρι το τέλος των ημερών μου. Υπήρχαν τόσες πολλές δύσκολες νύχτες, όταν έκλαψα αντί να κοιμηθώ, όταν προσπάθησα να καταλάβω γιατί το έχω έτσι. Ίσως έπρεπε να είναι έτσι, ίσως είναι ο Θεός που με τιμωρεί. Αν ναι, τότε θέλω να καταλάβω ότι έχω κάνει λάθος στη ζωή μου. Σήμερα μου τελειώνουν οι δυνάμεις. Νιώθω ότι δεν είναι ο κόσμος μου. Αυτός ο αγώνας με έχει εξαντλήσει, συνεχίζεται πολλά χρόνια. Θα ήθελα κάποιος να μ' αγκαλιάσει σφιχτά τουλάχιστον μία φορά, για να καταλάβει επιτέλους κάποιος ότι είμαι πραγματικά άρρωστος. Δεν είναι εύκολο να χαμογελάς όταν η ζωή καταραίει. Κανείς δεν ξέρει τι νιώθω σήμερα, κανείς δεν ήθελε να μου σφίξει το χέρι. Δεν πρόκειται να ρωτήσω, θα μείνω μόνος μέχρι το τέλος των ημερών μου. Ίσως μια μέρα να έρθουν οι μέρες όταν όλα θα αλλάξουν. Θα μπορέσω να ζήσω όπως παλιά, γιατί το θέλω τόσο πολύ. Η ζωή είναι τόσο σύντομη, μακάρι να μπορούσα να απολαύσω. Τώρα είναι αδύνατο, όταν κλαίω όλη μέρα δίνω στον εαυτό μου περισσότερο χρόνο. Θα κάνω ένα ακόμη βήμα, ίσως ο ήλιος να λάμψει ξανά και διώξτε όλο το σκοτάδι. Έχω ακόμα λίγη πίστη, γιατί θέλω πραγματικά να ζήσω, κι όπως όλοι οι άλλοι στη ζωή τους θέλω να είμαι ξανά ευτυχισμένος.